Γεια σας. Μίνα Μπυράκου, been there, done that και surprise. Αν και σας είχα πει ότι αυτή την εβδομάδα δεν θα έχουμε επεισόδιο, τελικά έχουμε. Όχι, δεν με απέλασαν από τη ΣΥΠΑ, από το αεροδρόμιο που σας έλεγα. Είχαμε δυστυχώς ένα δυσάρεστο οικογενειακό γεγονός. Χάσαμε τον μπαμπά του Άρη, τον κύριο Γιάννη, ένα super cool τύπο με χιούμορ, που λάτρευε το τένις και ένα βλέπει και ένα παίζει, το διάβασμα και έμοιαζε και λίγο με Βρετανό λόρδο οπτικά. Οπότε δυστυχώς εξαιτίας αυτού όλα μας τα σχέδια ακυρώθηκαν. Να του πω και από εδώ ένα αντίο με ένα τραγούδι της Αλέκας Κανελίδου. Του άρεσε πάρα πολύ η Αλέκα Κανελίδου και είχε πάντα μια αστεία ιστορία να λέει για μια φορά που ο Άρης, νομίζω σε ένα σούπερ μάρκετ, είχε κατά λάθος πατήσει την Αλέκα Κανελίδου και ο μπαμπάς του είχε φωνάξει «Άρη, πάτησε στην κυρία Κανελίδου». Αυτό είναι για σας, κυρία Γιάννη. Αν ξαναγεννιόμουνα, όλα όσα έζησα δεν θα τα αρνιόμουνα. Θα κάνα την ίδια ζωή και κάθε μου αναπνοή θα ήταν ίδια κι αυτή. Αν ξαναγεννιόμουνα και όλα τα λάθη μου δεν θα νοιαζόμουνα. Κι ούτε θα είχα υπομονή να ψάξω να βρω το πώς, το γιατί. Και το λέω πολύ ειλικρινά ότι αν γεννιόμουνα ξανά τίποτα δεν θα άλλαζα. Μα τίποτα, μα τίποτα. Εν τω μεταξύ, Γιάννη, έχω Γιάννη σήμερα, να σου πω ότι χαζεύοντας παλιές φωτογραφίες του, πρώτον είδα ότι ο Άρης δεν είναι γιος του, είναι δίδυμός του, μιλάμε τώρα για σωσία, και το άλλο που συνειδητοποίησα είναι πόσο πιο ωραία ήταν η φάση με τις παρέες τις δεκαετίες του 60 και του 70, που δεν είχαν στη ζωή τους ούτε την τηλεόραση, αλλά και κυρίως ούτε τα κινητά. Χαζεύαμε ένα έτσι φωτογραφικό άλμπουμ από τα νιάτα του και είχε εκδρομές, εξόδους, φαγητά, χαρτιά με παρέες, πικνίκ. Ήταν θησαυρός πραγματικά αυτό το άλμπουμ. Και θα μου πεις, ok boomer, τώρα έτσι είμαστε, τι να κάνουμε, αλλά και εγώ θα σου πω ότι μου βγήκε αυτό το vibe και έβλεπα ρε παιδί μου ανθρώπους που πραγματικά κάνανε παρέα ο ένας με τον άλλον. Και σκεφτόμουν ότι αν κάποιος μας φωτογράφιζε τις παρέες χωρίς να τον κοιτάμε, τι θα φωτογράφιζε ρε Γιάννη? Θα μας φωτογράφιζε να φωτογραφίζουμε τη φύση στην εκδρομή, να φωτογραφιζόμαστε στο πικνίκ και όταν καθόμαστε γύρω από ένα τραπέζι π.χ. να φάμε, να κοιτάμε όλοι τα κινητά μας. Αυτό θα φωτογράφιζε. Χαζεύοντας λοιπόν αυτό το παλιό άλμπουμ του κύριου Γιάννη, έβλεπα μια άλλη ζωή. Σίγουρα είχε τα στραβά της, σίγουρα είχε τα ζόρια της, αλλά σε επίπεδο ανθρωπίνων σχέσεων ήτανε διαφορετικά. Κρατήσαμε και τη ρακέτα του. Μια παλιά ξύλινη όταν έπαιζε τένις. Γιάννη, με αυτή τη ρακέτα, η τωρινή superstar του τένις, που είχαμε εδώ τώρα και το ATP, δεν βγάζαν όχι 4 και 5 ώρες που παίζουν τώρα, ούτε μία. Δεν παλεύανε με αυτή τη ρακέτα και τα παπούτσια που φοράγανε τότε να παίξουν. Μιας και μπήκα με ζώρικο θέμα, θανάτων και κηδιών, θα μείνω λίγο σε αυτό, θα ελαφρύνω κάπως όμως το κλίμα. Πάλι σε κηδείες θα πάω, αλλά θα μιλήσω για νεκροταφεία εκτός Ελλάδας. Διότι το είναι τρελή αυτή η Γάλλη, αλλά και δαιμόνι, επιβεβαιώνεται από τον τρόπο που βρήκε ο Δήμος του Παρισιού να χτυπήσει με ένα σμπάρο 3 τριγώνια. Ανακοίνωσε Γιάννη μία λοταρία με έπαθλο όχι χρήματα, αλλά την ευκαιρία οι συμμετέχοντες να ταφούν σε ένα από τα πιο διάσημα νεκροταφεία της γαλλικής πρωτεύουσας. Και ο κύριος Γιάννης έχει γειτόνισσες, να ξέρεις, διάσημες που είδα, εκεί που τον θάψαμε, και την Γκρέι και Τζένι Βάνου στο νεκροταφείο της Νέας Μύρνης. Γιατί τώρα το κάνουν αυτό στο Παρίσι? Για να αποκατασταθούν τάφοι που έχουν εγκαταλειφθεί και να βγάλει και χρήματα ο Δήμος. Αρχικά όποιος θέλει να μπει πρέπει να καταβάλει 125 ευρώ. Και πίστεψέ με, θα μπουν πάρα πολλοί σε αυτή τη λοταρία. Γιατί ούτως ή άλλως τα νεκροταφεία στη Γαλλία έχουν γεμίσει και ειδικά αυτά τα πιο διάσημα και πολύ επισκέψιμα είναι γεμάτα από τις αρχές του αιώνα. Ποια είναι τώρα τα νεκροταφεία που κερδίζει ταφή δίπλα σε θρύλους? 10 χώροι προσφέρονται στο περίφημο Père Lachaise. Όσοι έχετε πάει Παρίσι μπορεί να έχετε πάει. Είναι εκεί που είναι ο Τζιμ Μόρισον και ο Όσκαρ Wilde και η Edith Piaf. Άλλοι 10 τάφοι δίνονται στο κημητήριο Montparnasse
με star residents Jean-Paul Sartre και Simone de Beauvoir. Και άλλοι 10 στο κημητήριο Montmartre, όπου είναι ο Ντεγκά και ο Εμίλ Ζολά. Όποιος τώρα νικήσει, πρόσεξε, δεν του τον δίνουν έτσι. Θα πρέπει να δώσει και 4 χιλιάρικα για τον τάφο που κέρδισε, να πληρώσει τα έξοδα αποκατάστασής του και μετά να αγοράσει μια μίσθωση είτε 1 χιλιάρικο για μια δεκαετία, που εντάξει δεν είναι τίποτα μια δεκαετία, ή να δώσει 17.500 ευρώ για δικαίωμα ταφής επάπειρων. Εγώ ακούω ευρώ να ρέουν άφθονα στο Δήμο του Παρισιού. Και σταματάω με τις κηδείες και πάω στην επικαιρότητα στο περιβόλι. Διότι, ενώ είναι δυσάρεστος ο λόγος που δεν έφυγα προφανώς, το upside του ότι δεν έφυγα είναι ότι είναι από τις εβδομάδες που εγώ τις αποκαλώ περιβόλι από άποψη ειδήσεων. Βέβαια, Γιάννη, θα μπορούσα να είμαι στην πηγή ενός από τα βασικά γεγονότα της εβδομάδας που πέρασε, τη νίκη του Ζοράν Μαμντάνη, που από 1η Πρώτου του 26 θα είναι ο νέος δήμαρχος της Νέας Υόρκης, θα ήμουνα δηλαδή στη Νέα Υόρκη την Πέμπτη, αλλά καλύφθηκε τόσο πολύ όλο το θέμα που είναι σαν να ήμουν εκεί. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Καταρχάς, Χαμπέμους νέα πρέσβη ή πρέσβυρα τον είπα. Για να μην τζακώνεστε, το ψάξα και τα δύο σωστά είναι, και το πρέσβης και το πρέσβυρα. Ήρθε η Κίμπερλι Γκίλφόιλ και πιστέψτε με, και τελείως ανίδεος να ήσουν, με τα πολιτικά δεν γινόταν να μην το πάρεις πρέφα. Πάμε τώρα στις καυτές πατάτες. Να κρίνεις ή να μην κρίνεις αρχικά το βιβλίο από το εξώφυλλό του? Θα σας πω ότι μπορείς να κρίνεις το εξώφυλλο χωρίς να πάρει μπάλα το βιβλίο. Τι εννοώ? Μπορώ να κρίνω τον τρόπο, την αισθητική της άφιξής της, χωρίς να κρίνω τον άνθρωπο και τις ικανότητές της που ακόμα δεν ξέρω. Δηλαδή, δεν θα πω ότι δεν κάνει για τα καθήκοντά της, επειδή η επίσημη πρώτη της στη χώρα που ήρθε ήταν μεταφορικά και κυριολεκτικά λογικής μία κυρία στα μπουζούκια. Αλλά θα πω ότι κατά την ταπεινή μου γνώμη, το outfit Κάντε πέρα να περάσω, κάντε πέρα να διαβώ. Μην τα κάνω όλα λίπα, μην τα κάνω ρημαδιό. Μην τα κάνω όλα λίπα, μην τα κάνω ρημαδιό. Είμαι κορίτσι ζωρικό, σκληρό και αιμοβορικό. Μα σαν πέσω στην αγάπη ξέρω πως να εξηγηθώ. Σούζα όμως τον εθέλω το λεβέντι που αγαπώ. Σούζα όμως τον εθέλω το λεβέντι που αγαπώ. Το outfit είμαι κορίτσι ζώρικο, σκληρό και αιμοβόρικο και κάντε πέρα να περάσω, κάντε πέρα να διαβώ. Αυτό το υπέρλαμπρο παγετέ μαζί με τη γούνα, συν την επιλογή της να δεξιωθεί τον επιχειρηματικό-πολιτικό κόσμο στον Κωνσταντίνο Αργυρό, δίνει ρε παιδί μου ένα στίγμα. Ας το έκανε την 3η εβδομάδα που είναι εδώ, την 4η εβδομάδα που είναι εδώ. Όχι πριν καν κάνει την τυπική επίσκεψη στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον πρωθυπουργό και πάει λέγοντας. Εν τω μεταξύ, με αφορμή την άφιξη, είχαν κυκλοφορήσει και φωτογραφίες από τα νιάτα της που ήταν υπερκαλονή, πραγματικά, αλλά και ιστορίες για το πώς έφυγε από το Fox News μετά από καταγγελίες υφισταμένων της ότι είχε απρεπή συμπεριφορά απέναντί τους, μιλώντας για τις σεξουαλικές της περιπέτειες, δείχνοντας dick pics από εραστές αλλά και φανς της και πορνογραφικά βίντεο. Ήταν αναμενόμενο ότι ό,τι σκελετοί υπήρχαν στο ντουλάπι της θα βγαίνανε λίγο πριν την άφιξή της. Οπότε, βρε κυρία Γκιλφόιλ μου, κρατήστε λίγο πιο χαμηλά την μπάλα, όσο και να θέλετε να ακολουθήσετε τη φωτοκάμερα πάμε Αμερικανιά, που λέει ότι όλα είναι λίγο και show, λίγο και biz. Σίγουρα δεν θα σχολιόμασταν τόσο μαζί της αν ήταν μια συντηρητική, κλασική, πολιτική κυρία. Οπότε μπαίνει εδώ λίγο και το κομμάτι του σεξισμού. Αυτό που λέω εγώ πάντως είναι ότι δεν βοηθάει τον εαυτό της. Δηλαδή κάτσε βρε κούκλα μου να κάνεις τα πρώτα σου διπλωματικά παρεδώσε, να γράψεις 5 μίλια δουλειάς και μετά σπάστα.
όχι να είναι οι πρώτες σου κουβέντες στη χώρα. And a special thank you to my dear friend, Konstantinos and his wife, who have taken me into their house, accepted me as family, made me feel welcome. Γίνεται να είναι οι πρώτες σου κουβέντες ή από τις πρώτες σου κουβέντες το ευχαριστώ τον Κωνσταντίνο Αργυρό με τη γυναίκα του που με έβαλαν στις καρδιές τους, στην οικογένειά τους και με καλωσόρισαν. Αλήθεια, πριν καν δεις το σαλόνι του σπιτιού σου ως πρέσβυρα. Και ο Κωνσταντίνος βέβαια ανταπέδωσε. You know, sometimes someone walks into a room and the whole energy sinks. The lights are warmer, smiles get lighter, relax, just shine. That's what happens when people in the whole walks in. Keep it walking to reach. What truly impressed me is their hurt. Take love for Greece. Ο Δη πραγματικά, όχι αστεία, μερικές φορές σου λέει μπαίνει κάποιος στο χώρο και αλλάζει ενέργεια. Τα χαμόγελα πλαταίνουν, τα μάτια λάμπουν, τα φώτα θερμαίνονται. Και αυτό συμβαίνει όταν μπαίνει η Κίμπερλι Γκιλφόλ σε ένα δωμάτιο. Κωνσταντίνε, αντανάκλασε από τις παγιέτες είναι. Δεν θέλω να μπερδεύεσαι. Και συνέχισε λέγοντας ότι αυτό που τον έχει εντυπωσιάσει πιο πολύ είναι ο χαρακτήρας της και το πόσο αγαπάει την Ελλάδα και τους Έλληνες. Είχαμε απουσίες, εκτός και αν δεν τους είδα εγώ. Δεν είδα ούτε Άδωνη, δεν είδα ούτε Βαλάντη, δεν είδα ούτε Πάνο Καμένο, δεν είδα ούτε Αφροδίτη Λατινοπούλου. Και έχω τις απορίες μου. Αν ήταν incognito, που πολύ δύσκολο το κόβω οι 4 αυτοί τύποι να μην εμφανίστηκαν στα κανάλια να μιλήσουν, ας μου το πει, ας μου το σφυρίξει κάποιος. Βέβαια, διάβασα ότι ο Πρωθυπουργός είχε βγάλει φιρμάνι στους υπουργούς του ότι μην τυχόν και σας δω να γλεντάτε στον Αργυρό με την Κίμπερλι, σαν τη μάνα μου που κάνει αχ και δαγκώνει το δάχτυλό της. Και οι περισσότεροι υπάκουσαν, μεταξύ των οποίων και ο Άδωνης, που είναι και λίγο στην μπούκα από τα Τέμπη και μετά, από εκείνη τη μεγάλη συγκέντρωση και μετά, στην οποία μπούκα, και κάνω παρένθεση εδώ, μάλλον θα παραμείνει. Αφού βγήκε σε μια πρωινή εκπομπή και έπαθε Τραμπ με την οπλοκατοχή. Είναι υπέρ, σου λέει, της δυνατότητας υπεράσπισης του εαυτού σου με ένα όπλο στο σπίτι. Για να τον ακούσουμε λίγο. Εμένα μου αρέσει το αμερικάνικο μοντέλο στην οπλοκατοχή. Αυτή είναι πάντα η απόψη μου, δεν το έχω αλλάξει. Να έχουν η νόμιμη οπλοκατοχή. Νόμιμη, φυσικά μόνο νόμιμη. Για ποιο λόγο να έχουμε όπλο σπίτι, ας πούμε? Μου αρέσει η ιδέα της αυτοπροστασίας. Μου αρέσει. Δεν είμαι κατά. Αυτή είναι η γνώμη από μικρό παιδί, αυτό πιστεύω. Άρα είναι λίγο. Αλλά δεν είναι αυτό που γίνεται στην Κρήτη. Είναι παράνομο το απλά. Ναι. Αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Όχι, και σχεδόν 1 εκατομμύριο όπλα. Δεν είναι όλα προφανώς. Αυτό είναι άλλη κουβέντα. Να ξέρετε, το θέμα της απλοκατοχής στις ΗΠΑ είναι πολύ μεγάλο ζήτημα δημόσιο. Είναι τεράστιο. Σε κάθε εκλογική αναμέτρηση παίζει ρόλο. Βλέπετε και τα αποτελέσματα. Και τελικά ακόμα και οι δημοκρατικοί πρόεδροι, οι οποίοι ήταν αντίθετοι, όταν κυβέρνησαν δεν τόλμησαν να την ακουμπήσουν. Ναι, κύριε Υπουργέ, βλέπετε όμως τι τραβάει και η Αμερική από την οπλοκατοχή. Κανένα μέτρο δεν έχει μόνο θετικά. Δεν υπάρχει μέτρο μόνο θετικά στη ζωή. Η οπλοκατοχή στην Αμερική τι νόημα εξυπηρετεί? Στην Αμερική έχουν ένα πολύ αυστηρό νόμο αυτοπροστασίας. Αν μπει στο σπίτι σου κάποιο, έχει δικαίωμα να τον πυροβολήσει. Αυτό δεν είναι στην Ευρώπη. Η Ευρώπη έχει άλλη κουλτούρα, διαφορετική. Κύριε Υπουργέ, αλλά εμένα μου αρέσει γενικά οι άνθρωποι να είναι αξιόμαχοι και να μπορούν να υπερασπιστούν την ελευθερία του. Μου αρέσει η ελευθερία πάρα πολύ. Βασικά αυτό μου αρέσει πολύ. Και η ελευθερία χρήζει υπερασπίσεως. Τώρα, στο τέλος της συνέντευξης, ανοίξατε μια κουβέντα που κάνει για ολόκληρη εκπομπή. Αλλά υπάρχει αστυνομία σε αυτά. Είναι προσωπική μου γνώμη. Δεν μπορώ να έχω μια προσωπική γνώμη σε αυτό. Απαγορεύεται. Είναι προσωπική γνώμη, φαντάζομαι δεν είναι τη κυβέρνηση. Γιατί θα παρουσιάσει κάποια μέτρα. Εννοείται δεν είναι τη κυβέρνηση. Προφανώς και δεν είναι τη κυβέρνηση. Αντιθέτως, γι' αυτό ρωτήσαμε την προσωπική σας άποψη. Δεν είναι κάτι άλλο. Ξέρετε, ευτυχώς στη Νέα Δημοκρατία. Και έχει να κάνει και την προηγούμενη κουβέντα που κάναμε. Δεν είμαστε στα ελληνικό κόμμα. Μπορούμε να έχουμε και προσωπικές απόψεις. Μας επιτρέπεται αυτό. Ναι. Ακούσατε. Είναι στο αμερικανικό μοντέλο. Του αρέσει από μικρό παιδί η αυτοπροστασία. Και όταν του λένε για όλα αυτά τα mass shootings που έχει φάει στο κεφάλι η Αμερική, λέει ότι κάθε μέτρο έχει τα καλά και τα κακά του. Και εμένα προσωπικά με αποτελείωσε με το επιχείρημα ότι του αρέσει η οπλοκατοχή, γιατί του αρέσει πολύ η ελευθερία. Πάρα πολύ του αρέσει η ελευθερία. Μάλλον νιώθω εγώ ότι του αρέσει το ελευθερία ή θάνατος. Του άλλου όμως ο θάνατος. Και διευκρινίζει ότι δεν είναι άποψη της κυβέρνησης αυτό, αλλά μπορεί να έχει κάθε βουλευτής άποψη, δεν είναι στα ελληνικό κόμμα η Νέα Δημοκρατία.
πάλι καλά που τουλάχιστον δεν πήγατε και στην Κίμπερλι, κυρία Γεωργιάδη μου. Αλλά μήπως να δείτε γενικά την τύχη σας στις US of A. Ο Τραμπ νιώθω ότι είναι περισσότερο έτσι spirit animal σας από τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Γυρίζω όμως στα του Μπουζουκιού. Επαναστάτες ως προς το πρωθυπουργικό φιρμάνι για αποχή από το κάλεσμα της Κίμπερλι στην πίστα αποδείχθηκαν η Νίκη Κεραμέως που δεν τη στόχα, η Όλγα Κεφαλογιάννη που μου κάνει λίγο λογικό λόγω τουρισμού, ο Βασίλης Κικίλιας που είχε κάποιες επαφές μαζί της και ο πρώην υπουργός ο Σταϊκούρας, ο Χρήστος Σταϊκούρας. Και έγινε και κάτι που έριξε ένα τσικ λάδι στη φωτιά στο μπιφ Μητσοτάκη Δένδια. Διότι ο Δένδιας τη συνάντησε πρώτος, αφού πριν τον Κωνσταντίνος η Κίμπερλι είχε παραθέσει δεξίωση για τα 250 χρόνια από την ίδρυση του Σώματος των Αμερικανών Πεζοναυτών, οπότε πολύ λογικά ο Νίκος Δένδιας πήγε. Άνω κάτω θα μας κάνει αυτή η Κίμπερλι. Είναι πιο στάρ παρά πρέσβης. Θα μου πεις, αν δεν ήταν έτσι ξόχαρη, ζωντανή, ζωηρή γυναίκα η Κίμπερλι Γκιλφόιλ, δεν θα γινόταν και τόσο viral. Και εφόσον γίνεται τόσο viral, όλοι θέλουν ένα κομμάτι Κίμπερλι. Και αυτό ίσως, λέω ίσως, κάνει τη δουλειά της, τις επαφές της ευκολότερες. Από την άλλη, επειδή ξέρω εγώ Γιάννη δεν είναι πρέσβης του Ουσμπεκιστάν, δεν νομίζω ότι θα υπήρχε πόρτα που δεν θα άνοιγε αν όποιος πρέσβης τον είπα ζητούσε με οποιονδήποτε πολιτικό και επιχειρηματία μια συνάντηση. Έτσι δεν είναι, δηλαδή άμα ήσουν ο top επιχειρηματίας της χώρας και σε παίρνανε από την πρεσβεία και σου λέγανε θέλει να συναντηθεί μαζί σας ο κύριος ή η κυρία πρέσβης, δεν θα έλεγες ναι? Δεν χρειαζόταν δηλαδή να γίνει τόσο viral η Κίμπερλι για το καλό των εσωτερικών της σχέσεων. Αφού όμως μπήκε έτσι γερά, με φόρα που έλεγε και η Πόπη Τσαπανίδου για τον Αλέξη, μετά έκανε με εξίσου ενθουσιώδη τρόπο τις παραδοσιακές επισκέψεις σε πρόεδρο της Δημοκρατίας και πρωθυπουργό. Και θα σταθώ στη συνάντηση με τον Κωνσταντίνο Τασούλα που το γκριντζ είναι λίγο για να την περιγράψω. Πάμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα από τη συνέντευξη τύπου εκεί που καθόντουσαν μαζί σε ένα σαλονάκι και ακούγαμε κλακ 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 από τις κάμερες και τους ρεπόρτερ να καλύπτουν αυτή τη φανταστική συνέντευξη τύπου. As you see, there was a great anticipation for your arrival. Tremendous anticipation. Thank you. Yes, it's been wonderful. You can recognize it from the photo reporters. I can. It's been wonderful. Been treated so well. It's been a phenomenal experience. Yeah. And it's so good to be back in Athens and in Greece. You have been here as a tourist? I have. I actually covered the Olympics for ABC News and came here. 2004? Yes, and had a honeymoon here. Really? Fabulous honeymoon. But The honeymoon was fabulous. The marriage good. we'll work on a new husband. Really? In Athens? The honeymoon or in the islands? Yes, Athens and all over. Really? Hydra, Corfu, Mykonos, Santorini. Oh. Yeah. So, Fine. and then I started studying ancient Greco-Roman history when I was 18 years of age at UC Davis with my favorite professor, Professor Spiridakis. Spiridakis. Yes, great name, right? Yeah. Όπως ακούσατε, ξεκινάει λέγοντάς της πόσο προσμονή είχαμε όλοι να μας έρθει. 8 μήνες είναι ο αντίστοιχος πρέσβης στην Τουρκία, είχαμε προσμονή να έρθει γενικά ένας πρέσβης τον ΗΠΑ στην Ελλάδα. Μετά του λέει αυτή, χαίρομαι που επιστρέφω στην Ελλάδα. Τσιμπάει εκεί ο πρόεδρος και της λέει, είχες ξαναέρθει σαν tourist? Είχα έρθει, του λέει, για τους Ολυμπιακούς του 2004 σαν δημοσιογράφος του ABC και για το μήνα του μέλιτός μου που ήταν πολύ ωραία. Και λέει ο Τασούλας, ωραίος ο μήνας του μέλιτος, αλλά όχι και ο γάμος, χαχαχα. Γκριντζ. Θα μου βρούμε νέο σύζυγο, το απαντάει αυτή. Γκριντζ. Και μετά λέει κλασικά, πήγαμε λέει παντού, Hydra, Mykonos, Santorini, Corfu. Και μετά του λέει, και στα 18 μου σπούδασα στο Πανεπιστήμιο Ελληνορωμαϊκή Ιστορία με τον αγαπημένο μου Professor Spiridakis. Ω, Σπυριδάκης της λέει αυτός. Σαν τον Κασπορτόκαλος. Ναι, του λέει αυτή, great name. Ήταν κάπως σαν να έχει πάει καλεσμένη στον Αρναούτογλου. Έτσι ένιωθα εγώ για αυτή τη συνάντηση του Προέδρου της Δημοκρατίας με την πρέσβυρα τον είπα. Και με ολίγο
Come with me για να τη βρεις. Αν γλεντήσουμε together, η ανάμνηση απ' την κρίση θα σου μείνει για forever. Έτσι. Come with me για να τη βρεις, να γλεντήσουμε together. Αυτό δεν ήταν συνέντευξη τύπου, ήταν καλεσμένη η Κίμπερλι στο Γρηγόρη Αρναούτογλου, που να σου πω και κάτι, νομίζω θα το δούμε και αυτό. Βέβαια, η Κίμπερλι δεν ήρθε χωρίς τα όπλα της και δεν εννοώ τις φουστανάρες και τη γουνάρα, έχει ξεσηκωθεί καστοριά, θέλει να την ανεβάσει πάνω, έχει χαρεί πάρα πολύ που φοράει γούνες το 2025 η Κίμπερλι. Έφερε εδώ πέρα μαζί της, έτσι στην πρεμιέρα της, Υπουργό Ενέργειας και Υπουργό Εσωτερικών, τον είπα, και παρουσία αυτών των δύο και της ίδιας υπεγράφει συμφωνία της ExxonMobil, της μεγαλύτερης εταιρείας πετρελαίου στον κόσμο, με την Energean και τη Hellenic Energy για έρευνες υδρογονανθράκων και όχι υδατανθράκων, το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές από πάρα πολλούς, στο Block 2 στο Ιόνιο. Χοντρικά, επειδή έκατσα και διάβασα πάρα πολύ για να καταλάβω τι είναι αυτό, η ερευνητική γεώτρηση Άσοπος 1 θα εξετάσει έναν πιθανό ταμιευτήρα ανθρακικών πετρωμάτων σε βάθος 4.000 μέτρων και αφορά ένα δυνητικό κοίτασμα περίπου 200 δισεκατομμυρίων κυβικών μέτρων φυσικού αερίου, που αν αυτό επιβεβαιωθεί μπορεί να μας δώσει ως χώρα ενεργειακή αυτονομία. Τα είχε πει το Γαριδάκι, drill, baby, drill. Βέβαια, εδώ να πω κι εγώ ότι όσα χρόνια θυμάμαι ελληνικές κυβερνήσεις, όλες μα όλες δύο χαρτιά παίζουν. Την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα από το Βρετανικό Μουσείο και τα πετρέλαια που θα μας κάνουν Ντουμπάι. Ούτε αυτή η κυβέρνηση αποτελεί εξαίρεση. Κι όλο κάτι πάει να γίνει, αλλά τελευταία στιγμή, κοίτα να δεις, δεν γίνεται. Για την Κίμπερλι πάντως είναι μία πρώτη επιτυχία αυτή η τζίφρα. Τώρα δεν πρέπει, Γιάννη, να ξαναγιορτάσει το ευτυχές γεγονός με άλλο ένα κάλεσμα στον Κωνσταντίνος? Ή μήπως τιμήσει και καμιά άλλη πίστα? Έχουμε Σάκη Νατάσα ή και Λεπά Άντζελα. Το είδατε αυτό, έτσι? Μιλάμε για έπος. Λεπά Άντζελα ξανά μαζί. Στην Αθηναία, κάπου εκεί προς την Τεχνόπολη είναι. Τους είδα καλεσμένους στον Αρναούτογλου, μια και είπα πριν για Αρναούτογλου. Θέλω να σας πω ότι εκτός από την ιστορία του πώς τα έφτιαξαν και πώς χώρισαν, είπανε πολύ ωραία πράγματα, ο Λεπά είναι άλλος. 20 χρόνια νεότερος, μη σου πω και 30. Κύριε Άδωνη, να ζητήσετε τηλέφωνο και στοιχεία. Πάρα πολύ καλή δουλειά έχει γίνει στο Λεπά. Μη σας πω ότι είναι πολύ καλύτερη από τον Bradley Cooper, που έχει παραφουσκώσει, τον έχεις δει. Έχει γίνει λίγο σαν τη μάνα του, που τη σέρνει μαζί στα βραβεία. Είναι σχεδόν ίδιοι. Μη σου πω και από τον Μπέκαμ, που και αυτού έτσι τα μαγουλάκια έχουν παραφουσκώσει, ο οποίος όμως, Μαριλού, για να μην με διαλύσεις για αυτά που λέω για τον Μπέκαμ, είναι πλέον σερ. Τον έχρισε υπότι ο βασιλιάς Κάρολος μαζί με τη Βικτόρια στο πλευρό του, η οποία πλέον Βικτόρια είναι λέδη. Όχι σαν την Άντζελά μας, πιο basic λέδη. Η δική μας λέδη είναι μία και μοναδική και εννοείται ότι θα πάω στην πίστα που σας είπα στην Αθηναία για να ακούσω live και ήθελα να ξέρα δεν τρέπεσαι και μπήκες μόνος σου στη μαύρη λίστα και μαργαρίτες να μαδάω και εξαιρούνται τα μεγάλα σου μάτια, τα πυκνά σου μαλλιά και κλείσε φώτα, κλείσε μάτια και φταίει ο έρωτας και βέβαια... Ήτανε Σαββατόβραδο που μου πες το αδείο και μείνα μες στα πόβραδο σαν βουλιαγμένο πλοίο. Σαββάτο με παράτησες κι ούτε ρωτάς τι κάνω. Σαββατό όταν έρχεται νιώθω πως θα πεθάνω. Φωτιά στα Σαββατόβραδα να μην ξαναγυρίσουν αυτοί που μείναν μόναχοι να μην ξαναδακρύσουν. Φωτιά στα Σαββατόβραδα να μην ξαναγυρίσουν αυτοί που μείναν μόναχοι να μην ξαναδακρύσουν.
Έρε τι θα γίνει τα Σαββατόβραδα εκεί με το που θα πέφτει αυτό και το ουρανέ. Και εκεί γίνεται χαμός. Όποτε τραγουδάει Λέδη το ουρανέ. Εν τω μεταξύ, για να σας βάλω το Φωτιά στα Σαββατόβραδα, έψαξα στο YouTube και βρήκα το βίντεο κλιπ που ήταν εκεί στα τέλη των 80's. Τραγουδάει για ανεξήγητο λόγο ένα κομμάτι που λέγεται Φωτιά στα Σαββατόβραδα, μέρα μεσημέρι, σε έναν μάλλον υπηκό όμιλο. Εικάζω, γιατί φοράει το υπηκό το καπελάκι, αυτό που είναι σαν γιογιό λίγο. Και περπατάει με άσχετα ρούχα πέρα δόθε, ενώ πίσω της ανοίγουν μπέκ, που ποτίζουν εκεί το χώρο, τον υπηκό όμιλο. Και αφού μας επανέφερα με το Φωτιά στα Σαββατόβραδα, που είναι σαν να είμαστε 20 χρόνια πριν στην κανονική πλευρά της Ελλάδας, όχι στην 2.0 που λέει ο Πρωθυπουργός μας, θα μείνω σε αυτή την επικαιρότητα, την ελληνική, γιατί είχαμε κι άλλα. Είχαμε πολλά άλλα. Καταρχάς, Ελτά. Τι έγινε εκεί? Έτσι ξαφνικά, έτσι ξαφνικά, όπως μπήκε στη ζωή μου, θα φοβάμαι μη σε χάσω ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά, που λέει και ο Ρέμος, όπως μπήκε στη ζωή μου, να φοβάμαι μη σε χάσω ξαφνικά. Έτσι έγινε με τα Ελτά. Ανακοινώθηκε λουκέτο σε 204 υποκαταστήματα των ελληνικών ταχυδρομείων για την εξυγίανσή τους, γιατί έμπαιναν μέσα και ο κόσμος προχωράει και ποιος στέλνει γράμματα πια και. Το News 24/7 το αποκάλυψε, με αποκλειστικό ρεπορτάζ πριν γίνει. Και εγώ να τα ακούσω όλα αυτά. Ναι, μπαίνουν μέσα, αλλάζει η εποχή. Αλλά με μια μελέτη πριν, με αναλύσεις, με συζητήσεις, με το πλάνο ρε αδερφέ της μεταρρύθμισης, από νωρίς. Τι χασάπικο ήταν αυτό, τι μπαλτάς, τι πετσόκομα άλλα τύπου τεχνοκρατικά. Και με αλεπουδιά, τελευταία στιγμή. Δεν σκέφτηκαν τις αντιδράσεις ή δεν ήθελαν τις αντιδράσεις και πήγαν να το κάνουν στη ζούλα. Όπως ήταν βέβαια αναμενόμενο, ο μπαλτάς έμεινε στον αέρα. Διότι έγινε της τρελής με πολλούς βουλευτές που το έμαθαν μαζί με όλους μας για περιφέρειες όπου εκλέγονται και αφού έγιναν και οι ίδιοι αποδέκτες έξαλλων παραπώνων από δημάρχους αλλά και από πολύ κόσμο που τους ψήφιζε. Το Μαξίμου αρχικά κατά την προσφυλή του συνήθεια σφίρξε κλέφτικα, λέγοντας ότι από το 2018 τα Ελτά υπάγονται στο υπερταμείο, άρα τυπικά δεν το ελέγχει η κυβέρνηση. Και ο Παύλος Μαρινάκης είχε υπερασπιστεί τον κοιμά που κόβεται ενώπιον του πελάτη, κοινώς αυτή την αναδιάρθρωση, και είχε υπερασπιστεί και το CEO τους που πήρε αυτές τις αποφάσεις ως μεταρρυθμιστή. Σε μία όμως ωραιότατη τηλεδιάσκεψη, σαν να άλλαξε λίγο η κατάσταση, διότι ακούστηκαν, Γιάννη, ωραιότητες από βουλευτές. Όπως, με εσάς ισχύει το κερατάς το μαθαίνει τελευταίος, οι βουλευτές είμαστε κερατάδες, σχολίασε ο βουλευτής Β' Θεσσαλονίκης Θοδωρής Καραόγλου. Κύριοι, έχουμε προεδρευομένη κοινοβουλευτική δημοκρατία, όχι τεχνοκρατική δημοκρατία. Ποιοι είστε και πώς την έχετε δει, είπε στις διοικήσεις του Ελτά και του Περταμείου ο πρώην Υπουργός και βουλευτής Καβάλας ο Νίκος ο Παναγιωτόπουλος. Οι βουλευτές του Κυριάκου Μητσοτάκη δεν είμαστε βουλευτές καλοχαιρέτες, είπε απευθυνόμενη στο CEO των Ελτά τον κύριο Σκλίκα, η πρώην γραμματέας Νέας Δημοκρατίας, η Μαρία Σιρεγγέλα. Λέτε τα υποκαταστήματα μπαίνουν 130.000 ευρώ μέσα το καθένα. Δείξτε μας την οικονομική ανάλυση, ζήτησε ο βουλευτής Μαγνησίας Χρήστος Μπουκόρος. Όποιος θέλει να καλύψει το πουκάμισο της αχρηστίας του, φοράει το κοστούμι του τεχνοκράτη, είπε ο βουλευτής Μεσσηνίας Μίλτος Χρυσομάλης. Δεν πηγαίνουμε με τα μπαρμπούρ στα χωριά εμείς, κύριε Σκλίκα, είπε ο Ανδρέας Κατσανιώτης. Και μάλιστα πάρα πολλοί βουλευτές έθεσαν στον κύριο Σκλίκα το ερώτημα αν είχε ενημερώσει κάποιον από την κυβέρνηση και ποιον ότι θα έκανε αυτή την κίνηση. Γιάννη τα μισάνα μου λέγανε εμένα, θα έκανα κάτι. Οπότε, μετά από αυτό το μακέλιο της τηλεδιάσκεψης, έκανε και η κυβέρνηση κάτι και αποφάσισε ότι ο κύριος Σκλίκας θα γίνει φυγένεια. Και ενώ δεν μπορούσαν να τον απολύσουν, ακριβώς γιατί τα Ελτά είναι στο υπερταμείο, μπορούσαν όμως, όπως και έκαναν, να τον παραιτήσουν. Οπότε ο κύριος Σκλίκας παραιτήθηκε.
Στην επιστολή του άφησε σαφείς αιχμές εναντίον των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας μετά τις αντιδράσεις τους. Συγκεκριμένα έγραψε οι πρόσφατες αντιδράσεις από διάφορες πλευρές και κυρίως από βουλευτές εκπροσωπώντας τις περιφέρειές τους με οδηγούν στο συμπέρασμα ότι ο αναγκαίος διάλογος για την εφαρμογή του σχεδίου αυτού καθίσταται εξαιρετικά δυσχερής. Ποιος διάλογος, αφού πήγες να το κάνεις χωρίς διάλογο? Και είπε επίσης, η απόφασή μου αυτή δεν αποτελεί απλώς μία τυπική αποχώρηση, αλλά ένα σαφές μήνυμα. Μετά από χρόνια διεθνούς σταδιοδρομίας, δεν αντιμετωπίζω τις θέσεις ως αυτό σκοπό, αλλά ως ευκαιρία προσφοράς. Δηλαδή να εξηγιάνει τα ελτά. Πρόκειται για ζήτημα προσωπικής και επαγγελματικής ταυτότητας. Bye bye κύριε Σκλίκα, διότι ο διάλογος που θεωρείται δυσχερή δεν έγινε και ποτέ. Θεωρώ ότι αν γινόταν αυτός ο διάλογος, μάλλον όντως δεν θα μπορούσε κανείς να κλείσει αυτά τα 204 υποκαταστήματα. Οπότε στο δικό μου φτωχό μυαλό νομίζω ότι προσπάθησαν να αποφύγουν τη συζήτηση, επειδή όμως βγήκε η είδηση πριν τα κλείσει, πρόλαβε να κλείσει κάποια μικρά στην Αθήνα. Δηλαδή νομίζω από φίλους μου έμαθα για ένα στην Κυψέλη που θα πηγαίνουν σε ένα που είναι παρακάτω. Το οποίο βέβαια για ένα μεγάλο άνθρωπο. Το παρακάτω είναι ένα ζόρι που είχε μάθει το δικό του εκεί ταχυδρομείο. Δεν σας λέω ότι έπρεπε να μείνουν όλα έτσι. Αλλά σίγουρα μπορούσε να υπάρχει ένα πλάνο αλλαγής τους, μετατροπής τους, να γίνουν πιο ανταγωνιστικά, να προσφέρουν και άλλα προϊόντα, όπως και κάνουν, δέματα, τραπεζικά προϊόντα. Υπάρχουν τρόποι. Και σίγουρα δεν ήταν αυτός ο τρόπος. Μιας και είπαμε όμως για ταυτότητα, για ζήτημα ταυτότητας που ο κύριος Κλίκας, πάμε σε μια άλλη ταυτότητα. Κριτική. Κωδικός Βορίζια. Τι να πω τώρα για αυτή την κατάσταση. Εκρήξεις. Καλάσνικοφ, 2.000 σφαίρες, 2 νεκροί, 4 τραυματίες, σπηλιές, πηγάδια, ακόμα και ανοιχτή τάφη σαν κρυψώνες, καταδιώξεις, κηδείες με όρκους εκδίκησης και τα ΕΚΑΜ εγκατεστημένα επαόριστον στο χωριό. Και αυτά δεν γίνονται παιδιά στον Αντένα ή στο Μέγκα, γίνονται in real life. Υπαρκτός ουγγανισμός αρχικά. Και να σας πω και κάτι, δεν είναι καν ακριβώς old school βεντέτα τύπου φορτουνάτσιδες και βροντάτσιδες, διότι παίζει και παρανομία. Παίζουν ναρκωτικά, παίζει αρχαιοκαπηλεία, παίζει παράνομη οικονομική δραστηριότητα, παίρνει μπάλα όλη την Κρήτη. Που δεν είναι δίκαιο, γιατί η Κρήτη έχει να επιδείξει όντως πολλά περισσότερα από τη λεβεντιά και τη βεντέτα και δεν εννοώ καν μόνο τον αγροτικό και κτηνοτροφικό της πλούτο. Να πω βέβαια εδώ και ένα ΟΠΕΚΕΠΕ για να μην ξεχνιόμαστε. Έχει πανεπιστήμιο, ίδρυμα έρευνας και τεχνολογίας, έχει πολύ σημαντικές αρχαιολογικές έρευνες. Όμως η Κρήτη έχει και αυτή την πλευρά. Και είναι μία πλευρά που κατά την ταπεινή μου γνώμη τρέφεται και τρέφει ένα τοπικό πολιτικό σύστημα απόπατο. Με τοπικούς παραγοντίσκους που πουλάνε εκδουλεύσεις και σε βορίζια και σε ανύπαρκτα κοπάδια. Και ναι, έχει και τα λεβεντόπεδα που θέλουν η Κρήτη να αυτονομηθεί, αυτά τα κοπέλια, και κάνουν πολλούς από εμάς να λέμε στο καλό και με την νίκη, άμα θέλετε να αποκοπείτε και να αυτονομηθείτε. Πιστεύω ότι οι κριτικοί πρέπει πια και μόνοι τους να αρχίσουν να αποστασιοποιούνται από αυτή την εκδοχή της τοπικής κοινωνίας. Να διαχωρίζουν τη θέση τους και με λόγια και με έργα. Και να μην παθαίνουν έτσι αυτό το φτηνό τοπικισμό και τη σιωπή μην εκτεθεί ο τόπος τους. Διότι ο τόπος τους εκτίθεται ακριβώς αφήνοντας εγκληματικά στοιχεία να τον λιμένονται. Αυτό είναι το δικό μου πενηνταράκι και σας θυμίζω ότι και εμένα η καταγωγή μου είναι από μια περιοχή που δεν τη λες και εύκολη, η Μάνη, όμως βεντέτες και τέτοιου τύπου καουμπόιλίκια μέχρι στιγμής εμείς δεν έχουμε. Μπορεί να μην έχουμε και τόσο πλούτο ή να μην είναι τόσο έφορα τα εδάφη, αν με καταλαβαίνετε. Αλλά είμαι από μια περιοχή που το κόνσεπτ είναι το ίδιο. Το κράτος εν κράτη, ότι εμείς είμαστε το Βατικάνο της Ελλάδας, είμαστε πιο μάγκες, δεν μας πάτσαν Τούρκοι και άλλα τέτοια που έχω ακούσει. Το ίδιο εγώ θεωρώ για τις τοπικές κοινωνίες και μπαίνω σε ένα θέμα που μου έχει ανεβάσει το αίμα στο κεφάλι. Πάντα μου το κάνει αυτό για τις κλειστές κοινωνίες και την κακοποίηση ζώων, γιατί εκεί θα πάω. Θα ξεκινήσω με το θέμα με το Ροτβάιλερ, που επιτέθηκε στον ιδιοκτήτη του στην Καλαμάτα. Και μετά, για να τον σώσει ο αστυνομικός που καλέσανε, δολοφόνησε το ζώο με πυροβολισμό. Και βγήκαν ένα κάρο άσχετοι πάλι να μιλάνε για σκύλους δολοφονικές μηχανές,
Και πάει λέγοντας. Δεν είδα όμως πολλούς να λένε ότι αυτός στον οποίο επιτέθηκε το Ροτβάιλερ το έδερνε για πολλοστή φορά με μία αλυσίδα, εκεί που το είχε κλεισμένο και πεταμένο, και ο γιος, που είναι ο πιο κανονικός ιδιοκτήτης, αλλά και όλη η οικογένεια είναι φερόμενη ως παράνομη εκτροφής. Άρα δεν ήταν ένα ζώο συντροφιάς, αυτό το Ροτβάιλερ, ήταν ένα εργαλείο. Ζούσε σε άθλιες συνθήκες, κλεισμένο σε κλουβί, σε κρέιτ, και το χτυπούσαν με αλυσίδα αρκετές φορές, αρκετά συχνά. Κάτι που έγινε και τη μέρα της επίθεσης. Και το ζώο αντέδρασε στον πόνο και στο φόβο. Δεν ξύπνησε καλοζωισμένο, φροντισμένο, αγαπημένο και εκπαιδευμένο μια μέρα και είπε «Ας φάω τον ιδιοκτήτη μου». Δεν πήγε έτσι η ιστορία, γιατί οι τίτλοι «Ροτβάιλερ κατασπάραξε τον ιδιοκτήτη του» αυτό υπονοούν. Δηλαδή, να σας το πω με άλλους όρους, δεν θεωρούμε λογικό μία κακοποιημένη γυναίκα να επιτεθεί με ό,τι έχει στον κακοποιητή σύζυγό της ή ένα παιδί στον κακοποιητή γονιό του? Ναι, το θεωρούμε λογικό. Αλλά ένα κακοποιημένο ζώο που επιτίθεται στον κακοποιητή του είναι δολοφονική μηχανή. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που θέλω να θίξω. Επειδή πολλοί ιδιοκτήτες και Ροτβάιλερ αλλά και άλλων παρόμοιων breeds τα εκπαιδεύουν ως προστάτες και δολοφονικές μηχανές, να πω ότι ό,τι σπέρνεις θερίζεις. Μην το ξεχνάμε αυτό. Η υποχρεωτική για μένα εκπαίδευση σκύλων θα έπρεπε να είναι μόνο άλλου τύπου. Να είναι υπάκουο δημόσια, να μην τρώει από οποιονδήποτε, να μην απομακρύνεται από τον ιδιοκτήτη του και πάντα με θετική εκπαίδευση, όχι με τιμωρητική εκπαίδευση. Αλλά μαντέψτε, αυτά είναι ψηλά γράμματα σε μια χώρα οριακά πρωτόγονη στη φροντίδα των ζώων, ιδίως στην επαρχία. Τι να πιάσω? Να πιάσω τον αιμόφυρτο κακοποιημένο σκύλο πρόσφατα στην Ηλία, που πάλι κανείς δεν ήξερε τι έγινε και ο ιδιοκτήτης του δεν ήξερε που ήταν, τον είχε χάσει και τι έπαθε? Να πιάσω τον Μπάρμπα τώρα, προχτές στη Βιωτία, που έσερνε με το αγροτικό του το δύσμυρο το σκύλο του από πίσω? Να πιάσω αυτό το φοβερό σκύλο διασώστη που βοήθησε και στα Τέμπη και σε περιπτώσεις εξαφανίσεων και δολοφονιών τον Έκο, που τον φόλιασαν, τον δηλητηρίασαν με φόλα? Σας το έχω ξαναπεί με άλλες αφορμές και το καλοκαίρι. Έχει συχαθεί η ψυχή μου αυτές τις κλειστές κοινωνίες που κακοποιούνται και άνθρωποι και ζώα και δεν μιλάει κανείς. Για να μην μπλέξει και γιατί όλοι γνωρίζονται. Σας το έχω ξαναπεί. Αυτό είναι απόστημα. Δεν είναι στηρίζω την περιοχή μου και αφήνω να συμβαίνουν τέρατα που κάποια στιγμή βγαίνουν στις ειδήσεις. Το στηρίζω την περιοχή μου είναι βοηθάω να μένει η περιοχή μου υγιής, καθαρή από τέτοια άτομα και από τέτοια στοιχεία. Και μιας και λέω για τοπικές κοινωνίες, για να μην σας πάρω κι άλλο από τα μούτρα, θα πάω και μια βόλτα στις αρχές της εβδομάδας. Βασικά στο τέλος της προηγούμενης. Δεν το πρόλαβα στο επεισόδιο της προηγούμενης Παρασκευής. Σε έναν άρχοντα εκλεγμένο τοπικής κοινωνίας, τον Αχιλλέα Μπέο. Εκλεγμένο δήμαρχο Βόλου, ο οποίος κι αν μας έχει απασχολήσει με δηλώσεις και λουλούδες και καλσόν στο παρελθόν. Τον κάλεσε λοιπόν ο Νίκος Χατζηνικολάου, περιμένοντας δεν ξέρω τι. Να μετανοήσει on κάμερα, να δείξει ότι αγάπη μου δεν είναι αυτό που νομίζεις, όπως έβγαλε ο Λιάγκας τον Μποτσέπη και μετά τον έκλεισε γιατί άρχισε να κάνει τρέλες τυλιγμένος με την ελληνική σημαία. Κατά τη γνώμη του ίδιου του Αχιλλέα Μπέου το έκανε. Έδειξε ότι αγάπη μου δεν είναι αυτό που νομίζεις, δεν είμαι ρατσιστής. Κατά τη δική μου γνώμη, ίσως δεν έχω δει προσπάθεια κάποιου να αποδείξει ότι δεν είναι ρατσιστής, να γυρίζει τόσο δυνατά και τόσο γρήγορα μπούμεραγκ στα μούτρα του. Για πάμε να τον ακούσουμε. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς, Νίκο, που δεν είστε ρατσιστές. Εγώ έχω πάει και με μαύρη σε μικρή ηλικία. Σεξουαλικά. Για να καταλάβει ο κόσμος ότι όλα αυτά είναι αηδίες που λένε. Σου μιλάω πριν 50 χρόνια τώρα. Μάλιστα. Για να το τελειώ. Λέω δηλαδή τα πράγματα με το όνομά τους, δεν έχω πρόβλημα να πω την αλήθεια και αυτή είναι η αλήθεια. Βέβαια ήταν Θεός, δεν ήταν μια απλή έχρωμη για να πάω. Αυτά. Είμαι ρατσιστής, σε ρωτάω μετά από αυτά που εξομολογεί τώρα. Να Γιάννη, πώς αποδεικνύεις ότι δεν είσαι ρατσιστής? Να, πριν 50 χρόνια σου λέει, έχω πάει με μαύρη σε μικρή ηλικία, σεξουαλικά διευκρινίζει. Εσείς που δεν είστε ρατσιστές έχετε πάει, Νίκο μου?
Αυτά είναι. Αν έχεις μπιπ με μαύρη, δεν είσαι ρατσιστής. Και βέβαια, για να μην τον νομίσουμε τίποτα λειψό εραστή, μας είπε ότι ήταν και Θεός. Εκεί μπερδεύτηκα λίγο με το γένος, να σας πω. Θεός ήταν η μαύρη ερωμένη του Μπέου ή θεά? Ή Θεός ήταν, δεν ξέρω τι, δεν εννοώ κάτι. Δεν θέλω να νομίζετε κάτι, κύριε Μπέ μου. Δεν ήταν, λέει, απλή έγχρωμη, ήταν Θεός μαύρη. Και σε ρωτάω, Νίκο μου, είμαι ρατσιστής μετά από αυτά που εξομολογήθηκα? Νίκο μου, αλήθεια, δεν ξέρω τι να σας πω. Δεν έχω κάτι να σας πω. Τι να σας πω, τα ακούστε μόνοι σας. Τα είπε όμως πολύ αστεία ο Διονύσης Ατζαράκης σε ένα σκέτς με τον Ζερόμ Καλούτα, το είδες Γιάννη? Συζητάνε και λέει κάτι ημιρατσιστικό, ας πούμε, ο Ατζαράκης στον Ζερόμ. Τον κοιτάει ο Ζερόμ έξαλλος και του λέει είσαι ρατσιστής. Του λέει ο Ατζαράκης ποιος εγώ δεν είμαι ρατσιστής. Και του λέει ο Ζερόμ Καλούτα απόδειξέ το. Και στην επόμενη σκηνή χαϊδεύει με το δαχτυλάκι του Λάγνα τον μπράτσο του Ζερόμ Ατζαράκης και καταλήγουν γυμνοί στο κρεβάτι. Έτσι αποδεικνύουμε ότι δεν είμαστε ρατσιστές. Με το να κοιμόμαστε με τη φυλή η οποία μας κατηγορεί για ρατσισμό. Μπορεί να είναι Κινέζοι, Ασιάτες, μαύροι, μιγάδες, δεν ξέρω. Έτσι όμως αποδεικνύεις ότι δεν είσαι ρατσιστής. Με το να κοιμάσαι μαζί τους. Αρκεί να είναι θεοί βέβαια. Μην ξεχνιόμαστε. Και πάμε και σε κάτι που έκανε πολλούς ρατσιστές να καταπιούν το καπέλο τους. Τη μεγάλη νίκη του Ζόραν Μαμντάνη στη Νέα Υόρκη. Ο πρώτος Ισλαμιστής δήμαρχος του Μεγάλου Μήλου και ο νεότερος εδώ και έναν αιώνα, είναι αριστερός προοδευτικός, ο ίδιος λέει δημοκρατικός σοσιαλιστής, δεν τα χαλάσουμε τώρα εκεί, μόλις 34 ετών, παιδί μεταναστών Ινδών από την Ουγκάντα, 7 χρονών ήρθε στην Αμερική, ο μπαμπάς ήταν ακαδημαϊκός και η μαμά κινηματογραφίστρια και μάλιστα πολύ διάσημη. Έχει κάνει το Salam Bombay, το Monsoon Wedding, το Namesake και το Vanity Fair. Έχει παίξει και ο ίδιος ένα ρολάκι σε μια ταινία της μαμάς του, στο Queen of Katwe της Disney, ενώ στην ίδια ταινία έγραψε και ένα ραπ τραγούδι με το καλλιτεχνικό όνομα Young Cardamom, δηλαδή νεαρός κάρδαμος, με το οποίο stage name έκανε γενικά μια μικροκαριέρα. Ο νεαρός κάρδαμος λοιπόν κέρδισε με 50% και κάτι τον ανεξάρτητο Κουόμο και το ρεπουμπλικάνο υποψήφιο που και να λείπε και να έπαιρνε τις ψήφους ο Κουόμο πάλι δεν έβγαινε. Πάμε αρχικά να ακούσουμε τον νικητήριο λόγο του. My friends, we have toppled a political dynasty. I wish Andrew Cuomo only the best in private life. But let tonight be the final time I utter his name. If anyone can show a nation betrayed by Donald Trump how to defeat him, it is the city that gave rise to him. This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one. So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up. New York will remain a city of immigrants, a city built by immigrants, powered by immigrants, and as of tonight, led by an immigrant. So hear me, President Trump, when I say this. To get to any of us, you will have to get through all of us. Πολύ δυνατός, όπως και όλη του η υποδειγματική εκστρατεία. Θα πάμε πιο κάτω εκεί. Είπε, γκρεμίσαμε μια πολιτική δυναστεία, εύχομαι στον Κουόμο μόνο τα καλύτερα στην προσωπική του ζωή, αλλά ας είναι αυτή η φορά η τελευταία που λέω το όνομά του. Δείξαμε σε ένα έθνος πώς νικέται ο Τραμπ στην πόλη που τον ανέδειξε. Έτσι σταματάμε τον Τραμπ αλλά και τον επόμενο Τραμπ. Και μετά ρίχνει μαχαιριά στην καρδιά του γαριδακίου και λέει «Οπότε Ντόναλντ Τραμπ, επειδή ξέρω ότι με βλέπεις τώρα, έχω 4 λέξεις για σένα. Turn the volume up. Κοινώς δυνάμωσε την ένταση, bring it on bitch».
Και συνεχίζει λέγοντας ότι η Νέα Υόρκη θα παραμείνει μία πόλη μεταναστών, μία πόλη που χτίστηκε από μετανάστες. Να σας πω ότι στην αρχή η Νέα Υόρκη ήταν το νέο Άμστερνταμ, γιατί την έχτισαν και κατοίκησαν πρώτοι εκεί οι Ολλανδοί. Μία πόλη που κινείται οικονομικά από μετανάστες και από απόψε μία πόλη που διοικείται από ένα μετανάστη. Και συνεχίζει με το γαριδάκι. Και άκουσε με Ντόναλντ Τραμπ όταν σου λέω ότι για να φτάσει σε έναν από εμάς, αναφέρεται και στον Άις εδώ, θα πρέπει να περάσεις μέσα από όλους εμάς. Και όπως ακούτε τον αποθεώνουν. Στηρίζει Παλαιστίνη, είναι έξαλλο το Ισραήλ με την εκλογή του και μιλάει ανοιχτά για γενοκτονία στη Γάζα. Τι απάντησε το γαριδάκι μέσω Truth Social? And so it begins, δηλαδή άρχισαν τα όργανα. Έχει πει ότι αν έβγαινε ο Μαμντάνη θα κόψει την ομοσπονδιακή χρηματοδότηση στην πόλη της Νέας Υόρκης. Βρε καψερέ, εδώ έχεις πάψει τις πληρωμές σε όλο το δημόσιο και δεν έχεις φράγκο. Ποια ομοσπονδιακή χρηματοδότηση της Νέας Υόρκης? Βρες πρώτα τα λεφτά να αρχίσεις να πληρώνεις, που δεν πληρώνονται στη δική μας πρεσβεία, Γιάννη. Τα social media, που είναι ο άνθρωπος και πληρώνεται από την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση της Αμερικής, είχαν βγάλει μια ανακοίνωση ότι θα είναι περιορισμένα τα ποσταρίσματα μόνο σε ανακοινώσεις, ειδήσεις για την πρεσβεία, ξέρω εγώ, για τα διαβατήρια και τίποτα άλλο, διότι υπάρχει πάυση πληρωμών. Οπότε ρε Ντόναλντ, ποια χρηματοδότηση τώρα και κουραφέξαλα? Εν τω μεταξύ, ο Ντόναλντ την ίδια μέρα που είδε τον τύπο που συμπυκνώνει όσα ο ίδιος πολεμάει να εκλέγεται πανηγυρικά δήμαρχος της Νέας Υόρκης, ο Γαριδάκης είχε άλλες 3 ήττες. Γιατί υπήρξαν κι άλλες 3 κάλπες. Είναι τέτοιο μπερδεμένο το εκλογικό σύστημα, τον είπα. Έχασε λοιπόν τις θέσεις του κυβερνήτη του Νιου Τζέρζι, του κυβερνήτη της Βιρτζίνια και στις 2 πολιτείες γυναίκες βγήκαν, και ένα δημοψήφισμα στην Καλιφόρνια για το Prop 50 που αναδιανέμει τις εκλογικές περιφέρειες της πολιτείας με πιθανό κέρδος 5 έξτρα βουλευτές των Δημοκρατικών στη Βουλή των Αντιπροσώπων. By the way, ο Γαριδάκης είχε ήδη παροτρύνει να κάνει κάτι αντίστοιχο το Τέξας, αυτή τη φορά υπέρ των Ρεπουμπλικάνων. Θα κάτσει, λέτε όμως, το Γαριδάκι να σκάσει? Όχι βέβαια. Γιατί είναι μόλις 1 μήνα μακριά από το πολυπόθητο βραβείο του ως ειρηνοποιού. Θα μου πεις, θα ξαναδώσουν τα Νόμπελ? Είδαν βαρ και είπαν αδικία να τα ξανακάνουμε? Όχι βέβαια. Αλλά η FIFA, ναι, η FIFA, η ποδοσφαιρική FIFA, θα δώσει για πρώτη φορά στην ιστορία της ένα βραβείο ειρήνης. Καλά ακούσατε. Και θα το δίνει κάθε χρόνο σε κάποιον που έχει να επιδείξει, λέει, exceptional και extraordinary δράση για την ειρήνη στον κόσμο. Το πρώτο θα έρθει στις 5 Δεκεμβρίου. Τώρα, εγώ μπορεί να είμαι conspiracy theorist, αλλά λέω ότι θα το πάρει ο πορτοκαλί Βαν, γιατί η απονομή θα γίνει στη Washington μαζί με την κλήρωση για το Μουντιάλ που θα γίνει στην Αμερική το καλοκαίρι, και γιατί ο Τζιάννι Ινφαντίνο, ο πρόεδρος της FIFA, είναι φίλος Γαριδακίου. Να αρχίσουν δηλαδή και τα Νόμπελ να δίνουν χρυσές μπάλες, Νόμπελ καλύτερης εκτέλεσης απευθείας φάουλ, Νόμπελ καλύτερης απόκρουσης, Νόμπελ προπονητή, ξέρω εγώ, γενικά να δίνουν αθλητικά Νόμπελ και αυτοί. Και κλείνω με το Γαριδάκι, με μία μοναδική στιγμή που δυστυχώς δεν υπάρχει ηχητικό για να σας τη βάλω. Έκανε μία συνέντευξη τύπου στο Λευκό Οίκο για να ανακοινώσει στους Αμερικανούς ότι μειώνει τις τιμές του Ozempic και όλων των φαρμάκων για αδυνάτισμα, προκειμένου όλοι οι Αμερικανοί να αδυνατήσουν. Σε αυτή λοιπόν τη συνέντευξη, πρώτον ξεμπρόστιασε κανένα GDPR, κανένα προσωπικό δεδομένο, 2 συνεργάτες του λέγοντας πού είναι ο Γιάννης, ας πούμε, ο οποίος είναι υπεύθυνος επικοινωνίας του Λευκού Οίκου, εκεί είσαι Γιάννη, να αυτός παίρνει Ozempic. Σε συνέντευξη τύπου. Ακριβώς μετά, ένας άσχετος άνθρωπος μέσα, ένας συνεργάτης, λιποθύμησε, γκρεμοτσακίστηκε. Και υπάρχει μαγικό βίντεο και μαγική φωτογραφία, όπου είναι όλος ο κόσμος που είναι μέσα στο βαλγραφείο για τη συνέντευξη τύπου πάνω από τον λιπόθυμο και στέκεται, παιδιά, το Γαριδάκι σαν κολόνα, σαν καριάτιδα, σαν το τοτέμ. Και βέβαια έχει και ένα γιατρό σύμβουλο, έναν τελείως τσαρλατάνο, τον περίφημο Dr. Oz, τον κοροϊδεύει όλη η κοινωνία, και του είπε, πες μου λίγο, τι
τι αποτελέσματα θα έχει αυτή η μείωση τιμών στα Ozempic και τα στυλ Ozempic φάρμακα, και είπε αυτός ότι οι Αμερικάνοι μέχρι τις midterm elections, γιατί έχουν και ενδιάμεσες εκλογές που είναι τον Νοέμβριο του 26, σε ένα χρόνο από τώρα, θα έχουν, λέει, χάσει 135 billion pounds, το οποίο είναι 61 δισεκατομμύρια κιλά, όλοι μαζί οι Αμερικανοί. Αν κάνεις μια πρόχειρη διαίρεση με το πώς είναι οι Αμερικανοί, που είναι 340 εκατομμύρια, θα δεις ότι κάθε Αμερικανός, επειδή μείωσε την τιμή του Ozempic, θα χάσει μέχρι τον επόμενο Νοέμβριο περίπου, Γιάννη, πες πόσα κιλά. 180 κιλά. Τα έχει, δεν τα έχει. Και αν κάποιος, ξέρω εγώ, δεν χάσει κανένα, θα πρέπει οι άλλοι να χάσουν 300 κιλά. Μιλάμε για μια προσωπικότητα που, το είπαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο, είναι ανεπανάληπτη. Νομίζω δεν θα ξαναυπάρξει ποτέ, όχι στη ΣΥΠΑ, μπορεί και πουθενά, τέτοια μορφή σε τόσο σοβαρή θέση. Αλλά ας γυρίσουμε στο Μαμντάνι. Πάμε στα καλά. Είναι χαρισματικός, με πάρα πολύ ωραίο λόγο και τρομερά έμφυτο χιούμορ. Αυτό δεν μαθαίνεται. Υπάρχει ένα φοβερό βίντεο, ψάξτε και βρείτε το, που έχει καβαλήσει ένα ποδήλατο με τη συνοδεία του και βολτάρω στη Νέα Υόρκη και μια περαστική αρχίζει και του φωνάζει «Communist! Communist! Papa go home!» Πώς το έλεγε η Ελένη Λουκά. Και η γυναίκα της απαντάει πολύ αστεία «It's pronounced cyclist». Όχι communist, είμαι ποδηλάτης, δεν είμαι κομμουνιστής. Η καμπάνια του ήταν φανταστική. Είναι ανοιχτός υποστηρικτής της LGBTQ κοινότητας και έχει προαναγγείλει πάρα πολλά μέτρα για τη στήριξή της και κάπου εδώ καταρρίπτεται και το αφήγημα των ούλτρα δεξιών ότι όλοι οι Ισλαμιστές θέλουν να δουν νεκρούς τους γκέι ανθρώπους. Όλοι. Θέλουν να τους πετάξουν, λέει, από τους ορόφους, να τους κρεμάσουν, να τους δολοφονήσουν. Όλοι οι Ισλαμιστές. Να ένας Ισλαμιστής που όχι μόνο δεν θέλει να τους κρεμάζει, να τους πετάξει και ούτε ξέρω τι άλλο, θέλει να τους βοηθήσει με κάθε τρόπο να ζήσουν με ασφάλεια και αξιοπρέπεια. Μάλιστα, Γιάννη, εμφανίστηκε σε gay bar στην προεκλογική του καμπάνια, στη μία τη νύχτα, μπήκε στο DJ booth, πήρε το μικρόφωνο και είπε στο μαζεμένο πλήθος που πάρταρε εκεί. Γενικά να σας πω ότι πραγματικά ο Μαμντάνι πήγε παντού. Και να σας θυμίσω ότι όταν ξεκίνησε, όταν πρωτοεμφανίστηκε ως πιθανός υποψήφιος για το Δημαρχηλίκι, για να ξέρεις τι ποσοστό είχε, 1%. Και με τη δική του δουλειά έφτασε στο 50%. Επίσης, διέλυσε τον Κουόμο όπου τον πετύχαινε στα debate. Διότι ο Κουόμο έπαιζε κυρίως το χαρτί της πείρας του, ότι εγώ είμαι ένας έμπειρος πολιτικός. Και πατούσε πάνω στην απειρία του Μαμντάνι, ότι είσαι 34 χρονών, δεν έχεις κάνει τίποτα πολιτικά, γιατί να σε εμπιστευτούν. Τον διέλυσε. Πάμε να ακούσουμε 4 στιγμιότυπα που εγώ αν ήμουν ο Κουόμο θα είχα ανοίξει μια τρύπα, θα είχα μπει μέσα και θα με είχα καλύψει. Πάμε να ακούσουμε το πρώτο. If we have a health pandemic, then why would New Yorkers turn back to the governor who sent seniors to their death in nursing homes? That's the kind of experience that's on offer here today. What I don't have an experience, I make up for in integrity, and what you don't have in integrity, you could never make up for in experience. Τον ακούσατε. Ποια εμπειρία σου? Τη ζήσαμε, λέει, την εμπειρία σου. Άφηνες τους ηλικιωμένους να πεθαίνουν στα γυροκομεία στον COVID. Αυτή την εμπειρία να εμπιστευτούν οι Νεοϊορκέζοι? Μπορεί, λέει, να μην έχω εγώ τόση εμπειρία, αλλά έχω ακεραιότητα. Εσύ δεν μπορείς με τίποτα όμως να αντικαταστήσεις την ακεραιότητα που προφανώς δεν έχεις με την εμπειρία σου. Πάμε σε επόμενο επιχείρημα, επόμενη στιγμή debate μεταξύ των δύο. The issue is that we have all experienced your experience. The issue is that we experienced you taking a $5 million book deal while you sent seniors to their deaths in nursing homes. The issue is that we saw you give $959 million in tax breaks to Elon Musk. The issue is your experience. Έκλεινες, του λέει, deal $5 εκατομμυρίων για το βιβλίο σου, ενώ άφηνες τους ηλικιωμένους ξανά να πεθαίνουν στα ιδρύματα και χάρισες $1 δισεκατομμύριο φόρους στον Elon Musk. Λες να εμπιστευτούμε την εμπειρία σου όταν το πρόβλημα είναι ακριβώς αυτή η εμπειρία σου.
πάμε και παρακάτω, γιατί του έχει κι άλλη φυλαγμένη. We just had a former governor say in his own words that the city has been getting screwed by the state. Who was leading the state? It was you. Governor Hochul. You were leading the state for 10 years, screwing the city. Για να δικαιολογηθείς για την κατάσταση της Νέας Υόρκης, είπες ότι το state screwed the city. Μπιπ το κράτος την πόλη. Ενώ εσύ ήσουν κυβερνήτης για 10 χρόνια. Ποιος ήταν το κράτος επομένως? Εσύ ήσουν το κράτος. Άρα ποιος μπιπ την πόλη? Εσύ μπιπ την πόλη. Για 10 χρόνια. Και πάμε και στο τελευταίο, που είναι μια ιστορία πιο πρόσφατη, αλλά είναι και αυτή που έβαλε το τελικό καρφί στο φέρετρο του Cuomo. Mr. Cuomo, in 2021, 13 different women who worked in your administration credibly accused you of sexual harassment. Since then, you have spent more than $20 million in taxpayer funds to defend yourself, all while describing these allegations as entirely political. You have even gone so far as to legally go after these women. One of those women, Charlotte Bennett, is here in the audience this evening. You sought to access her private gynecological records. She cannot speak up for herself because you lodged a defamation case against her. I, however, can speak. What do you say to the 13 women that you sexually harassed? Το ακούσατε. Το 2021, 13 γυναίκες σε κατηγόρησαν για σεξουαλική παρενόχληση. Έχεις ξοδέψει 20 εκατομμύρια από τα χρήματα των φορολογουμένων για να κυνηγήσεις τις γυναίκες που σε κατηγόρησαν και σήμερα μία από αυτές είναι στο κοινό, της οποίας έψαξε στα γυναικολογικά ιατρικά αρχεία και η οποία δεν μπορεί να μιλήσει γιατί την έχεις μηνύσει για δυσφήμιση. Εμένα όμως, λέει ο Μαμντάνη, δεν με έχεις μηνύσει για τίποτα, οπότε σε ρωτάω, τι έχεις να πεις σε αυτές τις 13 γυναίκες? Ξέρετε τι απάντησε ο Cuomo? Αυτό. Και μετά έγινε χαμός στο κρατήριο από χειροκροτήματα. Γιάννη, θυμάσαι πως το είχαν πει αυτό για τον Τζιοβάνι? Τον ξεφτύλισε, τον έστειλε για σπίρτα. Ακριβώς αυτό έγινε στην περίπτωση Μαμντάνη και Cuomo. Πάμε τώρα στην καμπάνια του. Δεν ήταν μόνο το TikTok και τα social. Όχι. Είχε ένα στρατό 70.000 εθελοντών που πήγαν πόρτα-πόρτα σε 4 εκατομμύρια σπίτια. Συνήθως οι πολιτικοί έχουν τεράστιες χορηγίες από 5 πλούσιους, από 10 πλούσιους. Ο Μαμντάνη μάζεψε λεφτά, λίγα-λίγα, από πάρα πολλούς ανθρώπους που ήθελαν να το στηρίξουν. Και αυτό ήταν αποτέλεσμα και αυτής της on the ground καμπάνιας του. Γιατί το τονίζω αυτό? Για να μην τζουτσουρώνουν οι εδώ αριστεροί, δείτε άκουσα δηλωσούλες και οι προοδευτικοί, ότι να γίνεται να γυρίσουμε το παιχνίδι. Θέλει και προσωπικότητα και χάρισμα και λιωμένες σόλες. Μην νομίζετε οι εδώ, ξέρετε εσείς σε ποιους απευθύνομαι, ότι άμα ανοίξετε ένα καλό TikTok, σαν του πρωθυπουργού μας, ήταν πάρα πολύ ωραίο το TikTok του, αλλά αν νομίζετε ότι εσείς τώρα μια κατακαιρματισμένη αριστερά θα συνέλθει με TikTok, κοιμάστε ακόμα τον ύπνο του δικαίου. Δεν σας είπε αυτό το παράδειγμα του Μαμντάνη. Έχει ένα εξαιρετικά ενδιαφέρον άρθρο στο News 24/7, όπου ο Ηλίας Τσαουσάκης, σύμβουλος στρατηγικής και επικοινωνίας, τον ακούτε και στο podcast που έχει μαζί με τον Πέτρο Ιωαννίδη στο News 24/7, αναλύει τα 14 σημεία που ξεχώρισαν στην καμπάνια του Μαμντάνη. Αυτό να διαβάσετε οι ντόπιοι προοδευτικοί πολιτευτές. Όχι να νομίζετε ότι ένα TikTok και έξω από την πόρτα. Λέει λοιπόν ο Ηλίας ότι ο Μαμντάνη είχε πρώτον ένα κεντρικό μήνυμα που δεν άλλαζε. Ήταν το μειώνω το κόστος ζωής σε όλη την εκστρατεία, σε όλους τους πυλώνες, σε όλα τα μέσα. Δεύτερον, το content του ήταν σύντομο, με καθαρό στόχο, pop, με απλό λεξιλόγιο και εξηγούσε σαφώς κάθε πυλώνα. Δεν ήταν μόνο έτσι όμορφο για τα μάτια. Τα βίντεο δεν έγιναν απλώς για το virality. Αυτό, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κάθε ένα έφερνε τον κόσμο κοντά, κλείνοντας με ένα κάλεσμα. Γράψου εδώ, έλα μαζί μας εκεί, βοήθησε. Τέταρτον, η βάση ήταν ο δρόμος. Αυτό που είπαμε για τους εθελοντές. Η καμπάνια δεν περίμενε να έρθει ο κόσμος,
πήγε αυτή στον κόσμο. Πέμπτον και πολύ βασικό, το mood της καμπάνιας του ήταν χαρά, όχι θυμός, όχι επίθεση στον αντίπαλο. Δεν τον έκρυβε τον αντίπαλο, αλλά οι συγκεντρώσεις του έμοιαζαν με πάρτι. Και όλη αυτή η φρεσκάδα και το αυθόρμητο στοιχείο έφερε κοντά τα νεότερα κοινά. Έκτον, δημιούργησε μικρές ομάδες, communities και πρωτοβουλίες που κι αυτές με τη σειρά τους μάζευαν κόσμο, σαν ομόκεντροι κύκλοι. Και έτσι όλοι ένιωθαν συμμέτοχοι σε κάτι που μεγάλωνε μέρα με τη μέρα. Άρα οι ψηφοφόροι του πορωνόντουσαν συνέχεια και φέρνανε κι άλλο κόσμο. Έβδομον, η οπτική ταυτότητα ήταν πολύ ξεκάθαρη, πολύ ευδιάκριτη, πολύ κατανοητή. Δεν ήταν και πάλι μόνο στολίδια. Έβλεπες κάτι σε σχέση με το Μαμντάνι, είχαν όλα την ίδια αισθητική και καταλάβαινες τι προτείνει μέσα σε το πολύ 10 δευτερόλεπτα. 8. Η καμπάνια χτίστηκε με προτεραιότητα το κινητό. Αυτό που λέμε mobile first. Κέρδιζε εκεί την προσοχή, την ώρα που άλλος έπινε τον καφέ του και σκρόλαρε το πρωί στο κινητό του και μετά περνούσε στα παραδοσιακά μέσα. Πήγαινε καλεσμένο σε talk show, σε ραδιόφωνα, σε podcast. Πάντα όμως είχε την ίδια εικόνα και το ίδιο μήνυμα. Ένατον, δεν μέτρησε την επιτυχία με views και likes. Τη μέτρησε με το πόσους ανθρώπους κατάφερε να κινητοποιήσει. Και τι εννοούμε κινητοποίηση? Μόλις κάποιος εκδήλωνε το ενδιαφέρον ότι ξέρετε τι, εγώ θέλω να γίνω εθελοντής, υπήρχε τέλεια οργανωμένη δομή για να υποδεχτεί αυτόν τον κάποιον και να τον κινητοποιήσει, να τον βάλει να κάνει κάτι συγκεκριμένο. 10. Η παραγωγή content δεν ήταν αλεξίπτωτο, ήταν ασταμάτητη, αλλά και με έλεγχο για να μην γίνονται χοντρές γκάφες. Σίγουρα θα έγιναν κανένα δύο, αλλά δεν έγινε κάτι χοντρό να τους κάσει μπούμεραγκ. Άρα είχε και πολύ υλικό και συνεχές υλικό και σωστό υλικό. 11. Η πρότασή του δεν ήταν θεωρητικούρα. Έδωσε συγκεκριμένα παραδείγματα για το τι εννοεί να ζεις φτηνότερα στην πόλη. Γιατί εδώ έχουμε πήξει τη θεωρητικούρα. Έχουμε πήξει να ακούμε στα πλαίσια και το θεωρητικό πλαίσιο και τέτοια. Αυτός βγήκε και είπε νούμερα από τα ενοίκια μέχρι το πόσο κοστίζει να φας κάτι σε μια καντίνα της Νέας Υόρκης. 12. Είχε χιλιάδες μικρές δωρεές, μαζεύοντας τον κόσμο μαζί του. Οπότε η καμπάνια του έμεινε ανεξάρτητη. Δεν αισθανόταν υποχρέωση να κάνει τη χάρη στο Γιάννη, που του έδωσε $100 εκατομμύρια. Είχε πάρα πολλές, χιλιάδες μικρές λοιπόν δωρεές. 13. Ο Μαμντάνι μίλησε ανοιχτά για την καταγωγή του, μίλησε για μετανάστες, μίλησε για τρανς, μίλησε για μειονότητες. Και πάλι, όχι θεωρητικά, όχι είμαστε με μειονότητες, μίλησε για συγκεκριμένα δικαιώματα, για προσβασιμότητα, για νομική προστασία, είπε συγκεκριμένα τι θα αλλάξει για να είναι αυτοί οι άνθρωποι καλυμμένοι. Και βέβαια το σημαντικότερο, το 14ο που λέει ο Ηλίας ο Τσαουσάκης, είναι ότι ο ίδιος ο πρωταγωνιστής της καμπάνιας ήταν χαρισματικός φορέας του μηνύματός του. Είχε αυθεντικότητα, είχε ψυχραιμία, είχε θράσος και είχε εξυπνάδα. Άρα τον είδαν ως μέρος της Νέας Υόρκης, όχι σαν κάποιον που μιλάει για τη Νέα Υόρκη. Γυρίζω όμως λίγο στο κομμάτι social και visual και στρατηγική επικοινωνίας, διότι σε αυτό βοήθησε πολύ η Φασέα, θα την πω, θα τολμήσω να την πω Φασέα, σύζυγός του, η οποία είναι Gen Zender. Είναι η πρώτη κυρία δημάρχου, η οποία ανήκει στη Gen Z, είναι 27 χρονών. Λέγεται Ράμα Ντουάτζι, έχει καταγωγή από τη Δαμασκό, αλλά γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Τέξας και είναι illustrator. Σκίτσα της μάλιστα έχουν δημοσιευθεί στο New Yorker, στη Washington Post και στο BBC και κεραμίστρια. Μιλάμε τώρα για πάρα πολύ φασισμό, η οποία όπως σας είπα έκανε όλο αυτό το κομμάτι με social media και το visual ταυτότητα της καμπάνιας. Γνωρίστηκαν Γιάννη σε dating app στο Hinge, παντρεύτηκαν και στο Ντουμπάι με έτσι Ισλαμικό γάμο, αλλά και στο Δημαρχείο της Νέας Υόρκης και μετά κάνανε και ένα τρικούβερτο γλέντι στις οικογένειες στα κτήματα στην Ουγκάντα και είναι, όπως καταλαβαίνετε, και η ίδια πάρα πολύ προοδευτική και πάρα πολύ vocal υπέρ των γυναικών, της κοινωνικής δικαιοσύνης κτλ. Τώρα, είναι έκπληξη που σε μια προοδευτική και πραγματικά πολυπολιτισμική πόλη όπως η Νέα Υόρκη, που όντως χτίστηκε και κινείται από μετανάστες, εξελέγει ο Μαμντάνι? Θα σας πω ότι δεν είναι
και τόσο έκπληξη. Αλλά όντως ο συγκεκριμένος συγκεντρώνει πολλά πρώτη φορά χαρακτηριστικά. Και σίγουρα το πόσο έντονος και ιδιαίτερος είναι λειτουργεί σαν πολύ ουσιαστικό αντίβαρο στην αρτηριοσκληρωτική πατρίστρηση και οικογένεια τριπλέτα του τραμπισμού. Τώρα πάμε και στα δύσκολα. Γίνονται αυτά που έχει εξαγγείλει, όπως αύξηση του φόρου στους πολύ πλούσιους, όσους έχουν πάνω από $1.000.000 δηλαδή, δωρεάν μεταφορικά μέσα, κοινωνικά παντοπολία, έλεγχο των ενοικίων και τριπλασιασμό της παραγωγής κατοικίων με σταθερό ενίκιο, καθολική μέριμνα για τα παιδιά ηλικίας από 6 εβδομάδων μέχρι 5 ετών και μερικά ακόμα τέτοια. Κρατάω μικρό καλάθι. Κυρίως γιατί νομίζω, μπορεί να κάνω λάθος και διορθώστε με, αλλά νομίζω ότι νομικά ο δήμαρχος της Νέας Υόρκης δεν μπορεί να φορολογήσει κανέναν. Δεν μπορεί να ορίσει φόρους ή μη στους πλούσιους ή στους μη πλούσιους. Οπότε εκεί βλέπω ένα ζόρι στην οικονομική υλοποίηση κάποιων εξαγγελιών του. Γιατί έχει ποντάρει σε αυτούς τους φόρους να βγάλει τα λεφτά να κάνει δωρεάν μέσα μαζικής μεταφοράς. Θέλω να πετύχει. Προφανώς και θέλω να πετύχει. Κυρίως γιατί αν αποτύχει σε όλα, το ζούμε αυτό εμείς στη City of Athens, το φως στο τούνελ που είδαν οι προοδευτικοί στο πρόσωπό του ως οδό αντιμετώπισης της γενικής επέλασης του τραμπισμού παγκοσμίως θα σβήσει. Αυτό το φως στο τούνελ θα σβήσει. Σε κάθε περίπτωση, όπως αγαπάω να λέω, σας το έχω πει πολλές φορές, Κυριακή, κοντή γιορτή. Αλλά κρατάω τα δάχτυλά μου σταυρωμένα που λέμε fingers crossed και εύχομαι για το καλύτερο. Και με αυτή την ευχάριστη είδηση, την ευχάριστη νότα, και μην αρχίσετε να μου στέλνετε τι πανηγυρίζεις που βγήκε ένας Ισλαμιστής, δήμαρχος Νέας Υόρκης, τι σε κόφτει και είναι Ισλαμιστής και θα το βρουν μπροστά τους. Αν ακούσατε όλη την ανάλυση που έκανα, θα καταλάβετε γιατί τη θεωρώ μια θετική είδηση την εκλογή του Μαμντάνη. Οπότε με αυτή τη θετική είδηση λέω να πάμε στο entertainment. Θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο που σας είπα για το ταξίδι εξπρές στο Λονδίνο που με έστειλε το Disney Plus και ντύθηκα γκράντε, με έβαψαν, με χτένισαν και είδα σε avant premiere το πρώτο επεισόδιο της σειράς του Hulu Όλα επιτρέπονται παρέα με το cast. Δηλαδή με Kim Kardashian, Sarah Paulson, Niecy Nash, Teyana Taylor και Naomi Watts. Τώρα ξεκίνησε η σειρά, είναι διαθέσιμη στο Disney Plus κανονικά, οπότε μπορώ να μιλήσω και να συζητήσουμε για αυτό το νέο project του Ryan Murphy με τα πιο wow ρούχα μετά το Sex and the City. Καταρχάς το είδατε, τα 3 πρώτα επεισόδια που βγήκαν? Αν ναι, θέλω να μου στείλετε είτε στο Spotify είτε στα social μου γνώμες και εντυπώσεις. Οι κριτικοί δεν το λάτρεψαν, έχουν γράψει διάφορα, στα οποία όμως πολλοί κόσμος αντέδρασε ανάποδα, λέγοντας ότι ακριβώς για όσα γράφετε θέλουμε να το δούμε. Έχω όμως την εντύπωση ότι οι κριτικοί είχαν άλλες προσδοκίες. Εγώ έχοντας δει σε avant premiere το πρώτο επεισόδιο, ήξερα τι περιμένω να δω και κυρίως γιατί. Λοιπόν, καταρχάς δεν είναι legal drama με τη λογική του Boston Legal. Καμία σχέση. Οι υποθέσεις δεν έχουν τόση σημασία, ξεπετιούνται σε λίγο χρόνο μέσα στο επεισόδιο και το focus δεν είναι καν ακριβώς στις υποθέσεις. Είναι στις αδικημένες γυναίκες, για λογαριασμό των οποίων η δικηγορική εταιρεία των πρωταγωνιστριών αναλαμβάνει να πάρει εκδίκηση. Και εκεί έχουμε πολύ καλά guests, από την παραμορφωμένη Jessica Simpson μέχρι την αυτόχειρα Elizabeth Berkley. Αλλά, σας είπα, είναι για λίγο. Τα υπόλοιπα λεπτά κάθε επεισοδίου βλέπουμε ακραία μοδάτα outfits και looks και χλιδές και gloss και γυναικείες εξομολογήσεις και bonding κουβέντες cheesy αλλά και κλειδαροτρυπέ. Περνάει δηλαδή, για να καταλάβετε, η Kim ως Allura Grant, αυτός είναι ο ρόλος της, ένα ζόρι με το soon to be ex-σύζυγο. Και μαθαίνουμε, Γιάννη, όλα όσα κάνει για να νιώσει καλύτερα. Από ενέσεις με σπέρμα σολομού μέχρι κολπική αναζωογόνηση. Και πετάγεται και η Naomi Watts ως Liberty Ronson, αυτός είναι ο ρόλος της εκεί, να πει ότι και αυτή κάνει εκεί κάτι μυστήριους ενέσιμους ορούς συνένζυμων για την εμεινόπαυση. Εννοείται ότι πιστεύω πως τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την Kim Allura, αυτά που λέει και κάνει είναι από τη ζωή της βγαλμένα.
Δηλαδή και το σπέρμα Σολομού νομίζω το έχω δει στα social της και όλα. Προφανώς και συμβαίνουν σημεία και τέρατα σε επίπεδο ίντριγκας στη σειρά και μυστικών και μυστηρίων στις σχέσεις και των γυναικών μεταξύ τους, αλλά και στα προσωπικά τους. Και πάλι όμως θέλω να ξεχάσετε ό,τι νομίζετε ότι ξέρετε. Δεν μιλάμε για legal soap, σαπουνόπερα, όπως π.χ. το Suits. Εδώ έχουμε ίντριγκες σε όρια σουρεαλισμού. Από μοιρασιά περιουσίας που συμπεριλαμβάνει γονιμοποιημένα οάρια, μέχρι σχέσεις και κέρατα με τρανς άτομα και πάει λέγοντας. Γενικά, ο Ράιαν Μέρφυ είναι σαν να έχει πει «Με θεωρείται ήδη βασιλιά της καμπ τηλεόρασης». Hold my filler injection. Και παίρνει το καμπ που το κατέχει σαν τέχνη και το πάει σε διαστημικό επίπεδο. Επίσης είδα και τέτοια σχόλια κάτω από άρθρα κριτικής, ότι ξέρετε καθόλου τι είναι καμπ και τα γράφετε αυτά. Και είναι καμπ και σε πλοκή και σε διαλόγους. Δηλαδή, βλέπεις την Glenn Close και είναι σαν να βλέπεις καρικατούρα του εαυτού της στο Damages, που και εκεί έκανε τη δικηγορίνα. Η δε Σάρα Πόλσον, που είναι η νέμεση των υπολείπων 4, είναι σαν να έχει ξεπηδήσει από το American Horror Story και στιλιστικά και σαν χαρακτήρας. Για πολλά λέμε ότι είναι guilty pleasures, αλλά το όλα επιτρέπονται είναι ο ορισμός του guilty pleasure. Γιατί ναι, είναι cheesy, είναι οριακά σαν ένα The Kardashians δραματοποιημένο και με δικηγόρους αντί για το καρντασιανόσογο. Αλλά σε πιάνει μία μανία να δεις κι άλλα ρούχα, κι άλλες ακρότητες, κι άλλες ίντριγκες, κι άλλες πάμπλουτες αδικημένες Στέφανε που ψάχνουν εκδίκηση. Οπότε με αυτό το angle να το δείτε. Είναι τώρα διαθέσιμο στο Disney Plus. Και ελάτε μετά να συζητήσουμε λίγο για τον πρώην άντρα της Kim στη σειρά. Πάμε και σε άλλη πολύ αναμενόμενη σειρά. Το Pluribus του Apple TV. Εδώ έχουμε βαριά πυροβολικά. Ο δημιουργός των Breaking Bad και Better Call Saul παρουσιάζει σήμερα Παρασκευή τη νέα του σειρά. Να ξέρετε ότι έχουν περάσει περίπου 3 χρόνια από τη στιγμή που το Apple TV αγόρασε τα δικαιώματα για αυτή τη νέα σειρά του Vince Gilligan, το Pluribus. Νωρίτερα μέσα στη σεζόν είχαμε δει και την αφίσα και το πρώτο teaser της σειράς. Και στη συνέχεια η πλατφόρμα ανακοίνωσε ότι ξεκινάει τις προβολές 7 Νοεμβρίου σήμερα με τα 2 πρώτα επεισόδια και καινούριο επεισόδιο κάθε Παρασκευή. Κάπου μετά τα Χριστούγεννα θα ολοκληρωθεί ο πρώτος κύκλος, γιατί αποτελείται από 9 επεισόδια αυτό το δράμα επιστημονικής φαντασίας, σύμφωνα με τη δημοσίευση του Apple TV. Διότι το Pluribus είναι μία πρωτότυπη σειρά που κινείται ανάμεσα στα είδη, στην οποία ο πιο μίζερος άνθρωπος στη γη καλείται να σώσει τον κόσμο από την ευτυχία. Αυτό είναι το catchphrase του. Στον πρωταγωνιστικό ρόλο συναντάμε τη φανταστική Rhea Seehorn, είναι η θεάρα Kim Wexler από το Better Call Saul. Και τώρα ποιο είναι το story που με έχει τριγκάρει πάρα πολύ. Η σειρά εξιστορεί τη ζωή της Κάρολ, μιας γυναίκας που θεωρείται το πιο δυστυχισμένο άτομο στον κόσμο και καλείται να αναλάβει μια παράδοξη αποστολή. Να σώσει την ανθρωπότητα από την ευτυχία. Τι σας λέω τώρα. Η Κάρολ είναι μια συγγραφέας ιστορικών ρομαντικών μυθιστορημάτων και βρίσκεται στη μέση ενός post-apocalyptic σκηνικού που αφήνει τον κόσμο πολύ διαφορετικό από τον ήξερε. Κανένας δεν απειλείται να ξέρετε ούτε από ζόμπι, ούτε από εξωγήινους, αλλά από έναν πολύ μυστήριο ιό που επιτίθεται στους ανθρώπους και Γιάννη τι τους κάνει, υπερβολικά χαρούμενους και αισιόδοξους. Η ανατροπή εδώ είναι ότι η Κάρολ είναι το μόνο άτομο που φαίνεται να είναι άτρωτο, να έχει ανοσία σε αυτό τον ιό. Έχει κυριολεκτικά γίνει το πιο δυστυχισμένο άτομο στη γη γιατί απλώς είναι κανονική και όλοι οι άλλοι είναι σε τρελή χαρά επίσης κυριολεκτικά. Ο Γκίλιγκαν έχει πει ότι τη σειρά δεν θα τη χαρακτήριζε βαριά επιστημονική φαντασία, θα το έλεγε μια πιο ήπια εκδοχή του ζάνρ. Δεν υπάρχει έγκλημα, δεν υπάρχει μεθαμφεταμίνη αυτή τη φορά, θα δείτε είπε κάτι αλλιώτικο και διασκεδαστικό. Μαζί σου και στην κόλαση Βίνς μου και να σας ενημερώσω ότι πριν καν αρχίσει να προβάλλεται έχει ήδη εγκριθεί η δεύτερη σεζόν
πράγμα ενδεικτικό του πόσο την πιστεύουν. Και βασικά το story, αν το καλοσκεφτείτε, ο κόσμος δηλαδή που αλλάζει με το καλημέρα και γινόμαστε όλοι ένα μάτσο χαζοβιόλιδες με τρελή χαρά και τρελή αισιοδοξία, νομίζω είναι υλικό για όσες σεζόν θέλει ο Vince Gilligan. Πάμε τώρα και σε βιβλίο. Σας έχω την αγαπημένη σας κατηγορία. Μικρούτσικο, νουβέλα, μόνο 86 σελίδες, αλλά υπεραπολαυστικές 86 σελίδες. Το διάβασα σε 3 ώρες και κανονικά δεν πρέπει να το ομολογώ αυτό. Το διάβασα στο γραφείο, μόλις το παρέλαβα. Ξεκίνησα να διαβάζω για να δω τη φάση του, κόλλησα, το τελείωσα. 3 ώρες, κύριε Βελαχτάκο, δεν δούλεψα, να μου το γράψετε, άμα θέλετε. Είναι το «Οι Άγγλοι καταλαβαίνουν το μαλλί» της Ellen DeWitt, σε μετάφραση της Μαριλένας Καραμολέγκου από τις εκδόσεις Δώμα. Έχουν γράψει για αυτό ύφος υπέροχα άκαρδο, ο New Yorker. Ένα κωμικό διαμάντι από μια κεντρική ιδιοφυΐα της εποχής μας, η Wall Street Journal. Η τέλεια εισαγωγή στις αναρχικές απολαύσεις της λογοτεχνίας της DeWitt, η Los Angeles Times. Μία από τις πιο πρωτότυπες συγγραφείς μας, με υπέροχα σατιρικά βέλη ενάντια στον εκδοτικό κλάδο και στην υποκρισία των εμπορευματοποιημένων αφηγήσεων περί τραύματος. Washington Post. Αυτό το τελευταίο είναι μάστιγα της εποχής. Αυτές οι πολύ εμπορικές αφηγήσεις για το τραύμα του ενός και του άλλου. Πάμε τώρα να δούμε το πιστόφυλλο. Τι λέει το βιβλίο. Η μαμά ήταν exigeante. Exigeante σημαίνει πάρα πολύ απαιτητική, πάρα πολύ δύσκολη. Δεν υπάρχει λέξη αντιγαλλική σε θέματα πρωτοκόλλου. Το μεσημεριανό γεύμα, το απογευματινό τσάι και το δείπνο σερβίρονταν με κάθε επισημότητα. Παρουσία του πατέρα μου, μιλούσαμε αγγλικά. Αν ήμασταν οι δυο μας, γαλλικά. Μία είναι η αγωνία της 17χρονης Μαργκερίτ. Να μην υποπέσει σε κάποια άκομψη συμπεριφορά. Οφείλει κανείς να αποδεικνύει ότι καταλαβαίνει ανα πάσα στιγμή τι επιτάσσει το καλό γούστο. Οφείλει να εξασκείται στον Μπαχ καθημερινά. Οφείλει να αγοράζει τα tweed φάσματά του στη Σκωτία, άλλα να ταράβει στην Αγγλία. Κατά τη διάρκεια ενός ταξιδιού στο Λονδίνο, όλα τα δεδομένα της ζωής της Μαργκερίτ θα ανατραπούν. Θα μπορέσει να υπερασπιστεί τον εαυτό της με τα εφόδια που της πρόσφερε η μαμά. Πώς θα αντιμετωπίσει τους μεγαλοεκδότες της Νέας Υόρκης που ερίζουν για την ιστορία της? Μία ευφιέστατα ψυχρή νουβέλα για την έννοια της υποκρισίας και τα όρια της ανηθικότητας. Δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω τι συμβαίνει στο Λονδίνο και πώς προκύπτει ο εκδοτικός πλανήτης και όλη αυτή η υποκρισία, γιατί θα σας κάνω spoiler. Και αν σας κάνω spoiler, τα 2/3 των 86 σελίδων θα πάνε στράφη. Οπότε σας προτείνω πάρα πολύ το «Οι Άγγλοι καταλαβαίνουν το μαλλί» της Ellen DeWitt. Και να ξέρετε ότι το πρώτο βιβλίο της, το The Last Samurai, νομίζω είναι το πρώτο βιβλίο της, είναι επίσης ένα αριστούργημα. Δεν έχω διαβάσει το άλλο που λένε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο, το Lightning Rods. Είναι στα πλάνα μου, το θυμήθηκα τώρα που διάβασα αυτή τη νουβέλα. Και να σας πω επίσης ότι η Ellen DeWitt είναι κόρη Αμερικανών διπλωματών, γιατί είναι και επίκαιρο το ζήτημα με την Kimberly Guilfoyle. Γεννήθηκε στη Washington, αλλά κατά βάση μεγάλωσε στη Λατινική Αμερική, Μεξικό, Βραζιλία, Κολομβία, Εκουαδόρ και σπούδασε κλασική φιλολογία στην Οξφόρδη. Πήρε PhD και τώρα ζει στο Βερολίνο, πολίτης του κόσμου. Πολίτης του κόσμου. Δεν τη στείλανε εδώ, Γιάννη μου, να δούμε τι βιβλίο θα εμπνεόταν η DeWitt, δεν στείλανε εδώ τους γονείς της, να πάνε στα μπουζούκια της εποχής, να δούμε τι θα έγραφε η κοπέλα. Πάντως αλήθεια, πάρτε το, δεν θα φτουρήσει. Σας λέω, δεν είναι ότι θα το διαβάσετε με το πάσο σας, το ξεκινάτε, το τελειώνετε. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο έκπληξη, που κανονικά δεν θα υπήρχε, αλλά υπήρξε. Οπότε κανονικότατα θα σας δώσω ένα ραντεβού για την επόμενη εβδομάδα. Θα σας πω ότι ο καιρός κρατάει σε αυτές τις θερμοκρασιούλες, 19, 20, 21 βαθμούς. Που και που λίγο αεράκι, που και που λίγη βροχούλα, ωραιότατο φθινοποράκι. Αν όμως συνεχίζουμε και το Δεκέμβριο, Γιάννη μου, με 22 βαθμούς, μετά δεν θα είμαι τόσο χαρούμενοι. Προς το παρόν, υπέροχα. Κοιμόμαστε χωρίς θέρμανση και χωρίς air condition. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ωραίο, τίποτα πιο υγιεινό, τίποτα πιο καλό για να μην ξυπνάω με φωνή Τόλ Βοσκόπουλου. Ένρινη φωνή σαν τον Τόλ Βοσκόπουλο. Έτσι ξυπνάω εγώ το πρωί όταν έχω air condition. Ήταν η Μίρα Μπυράκου και το Been There Done That και όπως πάντα να σας προσέχετε.